Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, ευτυχισμένο το νέο έτος, μπήκε το 2026, εύχομαι σε όλους σας υγεία, πάνω απ' όλα, χαρά, ευτυχία. Αυτή η χρονιά να σας φέρει ό,τι επιθυμείτε, πραγματικά να είναι μια καλή χρονιά το 2026 για όλους, μακάρι. Και αυτό είναι λοιπόν το καινούριο μου βίντεο. Καλώς ήρθατε. Είμαι ακόμα εδώ κι όμως. Και ήθελα να σας δείξω κάποια πράγματα τα οποία πήρα φέτος. Όχι αυτά που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας, αλλά γενικά κάποιες αγορές που έκανα για τις χρονιάρες αυτές τις μέρες. Πάμε σιγά σιγά να τις δούμε μαζί. Πριν όμως πάμε να δούμε τις σπατάλες που έκανα για ακόμη μια φορά, θα ήθελα πολύ να σας ευχαριστήσω όλους εσάς που βλέπετε τα βίντεο μου, όλους εσάς που σχολιάζετε, που κάνετε like, που είστε ακόμα εδώ, με στηρίζετε. Ευχαριστώ, μετράει πολύ για μένα. Και ελπίζω το κανάλι σιγά σιγά να αρχίσει να μεγαλώνει. Ας ξεκινήσουμε από τα μικροπράγματα. Και όταν μιλάω μικροπράγματα, μιλάω για Lego. Oh yeah. Και φυσικά θα έπαιρνα και άλλα Lego. Περισσότερο Lego βλέπετε σε αυτό το κανάλι πλέον. Είπα να πάρω λίγα ακόμα, 4 για την ακρίβεια, γιατί υπάρχουν 4 χαρακτήρες ακόμα που δεν έχω τύχει και θέλω πολύ να μου τύχουν. Τώρα θα μου πεις, θα σου τύχουν τώρα οι 4 χαρακτήρες, αυτά τα 4 κουτάκια που πήρες? Όχι, πολύ πιθανό να μην τύχω. Μπορεί και κανέναν, έτσι, από αυτούς τους 4 που θέλω και μου λείπουν. Ούτε Μιγγέλ, ούτε Μάιλς, ούτε Γκουέν, ούτε Μπέντζαμιν, Πίτερ Μπι Πάρκερ, τέλος πάντων. Αυτοί είναι οι 4 που ψάχνω. Τώρα θα τους βρω, δεν θα τους βρω. Θα το δούμε σε ένα άλλο βίντεο αυτό. Ξέρω ότι, μπορεί και να το έχω κουράσει λίγο με τις μίνι φιγούρες, αλλά τι να πω, είναι κάτι που μου αρέσει και ελπίζω να αρέσει και σε εσάς σαν περιεχόμενο, να τις ανοίγω. Έχει πολύ φάση, έχει suspense. Πάντα αγωνιώ να δω τι θα μου τύχει. Τέλος πάντων, ας μην σας απασχολώ άλλο. Πάμε στο επόμενο. Ένα μικρό σετ. Ένα φθηνό σετ. Φαίνεται ωραίο. Έχει μέσα Lex και Superman, τους 2 αιώνιους εχθρούς. Ήθελα έναν Lex και έναν Superman στη συλλογή μου. Superman έχω, παλιό βέβαια, με τη στολή του Man of Steel, ήταν ο Henry Cavill. Αλλά Lex Luthor δεν έχω. Δεν έχω κανέναν Lex Luthor σε μόρφη Lego. Οπότε αυτό ήταν μια φθηνή λύση για να αποκτήσω και τους 2. Γιατί να έχει ο Superman ρομποτική στολή? Είδα ένα αστείο βιντεάκι πάνω σε αυτό, με αυτό το set στο Instagram τις προάλλες. Είχε πολύ πλάκα, ναι, δεν βγάζει κανένα απολύτως νόημα. Και ξέρετε, θα σας δείξω κάποια άλλη στιγμή τι σκέφτομαι να κάνω με αυτό το set, αν και νομίζω ότι είναι εμφανές. Εδώ είναι από πίσω λοιπόν. Έτσι είναι η στολή του Superman. Εμπνευσμένη από τα κόμικ, αλλά δεν βλέπω να έχει το κόκκινο σόβρακο. Είναι λίγο πιο μοντέρνο. Τέλος πάντων. Και αυτό. Διόλου άσχημο. Μια χαρά.
Πολύ ωραίο. Και τώρα το τρίτο και τελευταίο που πήρα από το κατάστημα Lego. Είναι καλό, είναι ωραίο, είναι μεγάλο, μεγαλύτερο από αυτά που βλέπετε τώρα. Το σκεφτόμουν αρκετά, αλλά το έκανα. Ναι, κι όμως το έκανα. Κι όμως το πήρα. Το σκεφτόμουν, το ξανασκεφτόμουν, λέω αξίζει, δεν αξίζει, αλλά ναι. Tumblr, Batman, Christian Bale, ο καλύτερος κινηματογραφικός Batman που έχει υπάρξει, κατά τη γνώμη μου, έτσι. Με αυτόν μεγάλωσα, αυτός μου άρεσε περισσότερο από όλους. Μπορεί να μην έχει το πιο ωραίο Batmobile, αυτό θα το αναγνωρίσω. Παρ' όλα αυτά ήθελα να τον έχω. Να έχω και τον Joker και τον Two-Face. Βγαίνει και το βιντεοπαιχνίδι φέτος και θα βγουν και άλλα Lego Batman set και πολλά Batmobile. Οπότε ξέρετε τι έχετε να περιμένετε σε αυτό το κανάλι για φέτος. Οπότε έχουμε εδώ το μεγάλο μας το set. Και ναι, μου φύγανε αρκετά χρήματα, αλλά πιστεύω ότι το άξιζε. Και σίγουρα θα ακολουθήσει κι άλλο βίντεο, unboxing, ίσως και γρήγορου χτισήματος των δύο set. Και δεν είναι μόνο αυτά, δεν πήρα μόνο αυτά, έτσι. Λοιπόν, για να κόψουμε μία και να πάμε στα επόμενα. Μπήκα στο Lego Store, ναι, και είχα, πώς το λένε, με έπιασε μια υπερκαταναλωτική μανία. Οπότε, όπως είδατε, πήρα μπόλικα πράγματα. Πέρα από αυτά, πήρα και τον Cable, X-Men 97. Πολύ ωραία φιγούρα. Καταπληκτικό το πρόσωπό του. Τα όπλα είναι τεράστια. Να σημειωθεί ότι δεν έχω δει ακόμα τη σειρά. Οι μπότες καταπληκτικές. Παντού έχει τσεπάκια. Πω. Καταπληκτικός. Και εδώ είναι η τέχνη. Πολύ ωραία επίσης. Τα χρώματα δεν ξέρω κατά πόσο είναι στις τσέπες ακριβή στο show, αλλά οκ. Φαίνεται πολύ ωραίο. Και από πίσω έχουμε και τους άλλους χαρακτήρες του Wave. Σκεφτόμουν να πάρω την Emma Frost. Δεν ξέρω αν θα το κάνω. Μάλλον όχι. Από τους άλλους δεν έχω πάρει κανέναν. Δεν με πολύ ενδιαφέρουν να είναι τρίτο-τέταρτη χαρακτήρες χωρίς να έχω δει το show, έτσι. Χωρίς να τους ξέρω ιδιαίτερα. Εκτός από τον Logan, εντάξει, οκ. Αλλά δεν με ενδιαφέρει να τον έχω με αυτή τη στολή. Βασικά χωρίς τη στολή. Οκ, και πάμε τώρα στο τελευταίο. Στο τελευταίο κουτί. Που τι έχει? Spider-Man. Ήμουν αδιχασμένος για το αν θα έπρεπε να πάρω αυτή τη φιγούρα ή όχι. Θα μου πεις γιατί είναι άσχημη? Όχι, σε καμία περίπτωση δεν είναι άσχημη φιγούρα. Περίμενα πολύ καιρό για έναν Battle Damaged Spider-Man και η Hasbro μας τον έδωσε.
Μόνο που υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα και είναι αυτό εδώ. Την τύχη μου μέσα. Έπρεπε να βάλουν μία χαζοκάρτα. Δεν έχω παίξει Magic. Δεν έχω παίξει ποτέ Magic the Gathering. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα πώς παίζεται το παιχνίδι. Αυτή η κάρτα μου είναι άχρηστη. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Δεν ξέρω τι αξία θα έχει στην αγορά. Αν είναι σημαντική για τους παίχτες του Magic. Αλλά ξέρω ότι μας χρέωσαν πάρα πολλά για αυτήν εδώ την κάρτα. Δεν γίνεται να έχει σχεδόν την τιμή του Maximum Spider-Man και να έρχεται μόνο με ένα κεφάλι, 2 ζευγάρια χέρια, μια σπίδα και έναν ιστό. Για μένα αυτό είναι κοροϊδία, αυτό είναι κλεψιά. Αν δεν παίζεις δηλαδή Magic the Gathering, αν δεν σε ενδιαφέρει καθόλου το Magic ή αν δεν σε ενδιαφέρει καθόλου η φιγούρα, έτσι, μπορεί να παίζεις Magic the Gathering, να θέλεις πολύ αυτή την κάρτα, αλλά κοίτα, πρέπει να πάρεις και τη φιγούρα μαζί. Δηλαδή είναι... Δεν ξέρω ρε φίλε, είναι λίγο απογοητευτικό να το πω, λίγο περίεργο να το πω. Εντάξει ρε φίλε. Τι να σου πω, μπορεί να έχεις και τα δύο χόμπι. Μπορεί να συλλέγεις και τις κάρτες και τις φιγούρες. Εγώ δεν είμαι από αυτούς. Οπότε αισθάνομαι ότι με ψιλοκλέψανε που πλήρωσα τόσα λεφτά για αυτή την κάρτα. Τι να σας πω, θα τον ανοίξω, δεν ξέρω. Θα το κρατήσω, θα το πουλήσω, θα πουλήσω την κάρτα, να κρατήσω τη φιγούρα. Ενδιαφέρεται κανείς? Αν ενδιαφέρεται, ας επικοινωνήσει μαζί μου. Θα χαρώ πολύ να την πουλήσω. Να γλιτώσει και αυτός τα έξοδα της φιγούρας, να γλιτώσει και εγώ τα έξοδα της κάρτας. Αυτά για την ώρα. Χάρηκα πολύ παιδιά. Χάρηκα πολύ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.